Una. Costría. Γεια σας, καλώς ήρθατε στο καλοκαιρινό Mech Unboxing εδώ στο Multi Culti Unboxing. Όπως είδατε και πριν, έχω αρκετά δεματάκια μπροστά μου, όπως βλέπετε εδώ πέρα περιμετρικά τα αράδιασα. Πολλά είναι από AliExpress, κάποια είναι από Gerbes, από Banggood και από eBay. Τα πιο πολλά είναι unregistered, μου ήρθαν μέσα σε 20-30 μέρες και κάποια είναι και με register, έτσι λίγο τα πιο ακριβά. Πάμε όμως να τα δούμε ένα-ένα, να δούμε τι κρύβουν αυτά τα δεματάκια μέσα. Πάμε εδώ στο πρώτο, το οποίο έχει αρκετή ταινιούλα μέσα. Να δούμε τι μας έστειλε ο φίλος μας ο Κινέζος. Όπως καταλαβαίνω, βλέπετε, καλό unboxing κάνει ο φίλος μας ο Κινέζος από το AliExpress. Γενικά είναι κάποια πραγματάκια τα οποία πρέπει κάποιος να σου προτείνει κάτι ότι είναι καλό, αλλιώς θα ρισκάρεις για να πάρεις κάτι. Για να το δούμε εδώ πέρα τι μας έστειλε ο Κινέζος. Βλέπετε εδώ με δύο τάπες πάνω, από εδώ πέρα κάτω δεξιά-αριστερά πηγαίνει αυτό. Το βλέπω σταθερό, φαίνεται να είναι, θα φανεί στην πράξη. Πάει αυτό. Πάμε στο επόμενο. Αυτό πρέπει να είναι καμιά θήκη, από ό,τι καταλαβαίνω. Όχι, πρέπει να είναι tempered glass, πρέπει να είναι. Όχι, screen protector λέει accessories. Για ποιο κινητό είναι? Πρέπει να είναι, έτσι όπως καταλαβαίνω, πρέπει να είναι για το OnePlus 6. Γενικά δοκιμάζω πάρα πολλά tempered glass, δεν έχω μείνει με κανένα ικανοποιημένος και γι' αυτό ούτε στο Mi 6 ούτε στο Redmi Note 5 έχω βάλει κάτι, ούτε και στο OnePlus. Δεν κάθονται καλά τα screen protector, είναι και αυτό ένα πρόβλημα. Θα τα δείξω, θα κάνω ένα βιντεάκι στην πορεία και με θήκες και με screen protector. Πάμε στο επόμενο. Πρέπει να είναι θήκη αυτό, από ό,τι καταλαβαίνω, ναι. Είναι η επίσημη θήκη της Nilkin, αυτό το πορτοφολάκι που μου αρέσει εμένα πάρα πολύ, για το Redmi Note 5, η οποία αυτή να την παράγγειλα από το Gearbest. Τι γίνεται? Πολλές θήκες στο AliExpress έχει τις καλύτερες τιμές, αλλά καμιά φορά τυχαίνει και τα άλλα καταστήματα, όπως και το Gearbest και το Banggood, κάποιες στιγμές να τις έχουν σε καλή τιμή. Οπότε επέλεξα να την πάρω από το Gearbest, μου ήρθε με ασυνόδευτο μέσα σε 20 μέρες και είναι θήκη πορτοφολάκι που λέμε, πάρα πολύ ωραία. Εντάξει, το κανελί το χρώμα με το μαύρο κολλάει πάρα πολύ, πιστεύω. Είναι μια καλή επιλογή για μια έτσι δερμάτινη, επώνυμη θήκη. Πάμε παρακάτω. Πολύ σκουπίδι θα μαζέψω σήμερα. Για να δούμε και εδώ τι άλλο μας ήρθε. Πολλά δεν καταλαβαίνω τι είναι, γιατί τα έχω πακεταρισμένα αρκετό καιρό και τώρα τα πιάνω στο κουτούρου το καθένα. Τέλεια. Πήρα πενσάκι, το οποίο από Banggood το πήρα, το βρήκα 2 ευρώ, το οποίο είναι για να βγάζει το πλαστικό γύρω-γύρω από το καλώδιο, είναι για ηλεκτρολογικές δουλειές. Το χρειαζόμουν, το βρήκα στα 2 ευρώ, λέω πάρ' το και αυτό, να σου βρίσκεται με 2-2,5 ευρώ. Πάμε παρακάτω. Θα πρέπει να προσέχεις και από πού τα ανοίγεις, γιατί καμιά φορά θα έχεις πρόβλημα. Μίγζα, 16 GB. Είναι microSD, την παράγγειλα από το AliExpress γύρω στα 4 ευρώ, 4 κάτι, 16 GB, για ένα φίλο μου την ήθελε αυτή, οπότε θα του την δώσω. Πάμε και στο έτσι λίγο μεγαλύτερο. Astrolux. Αυτό πρέπει να είναι ο φακός που πήρα από το Banggood. Πρέπει να το έχω γύρω στο πάνω από ένα μήνα εδώ στο σπίτι. Για να το δούμε. Ναι, είναι ο φακός. Δεν νομίζω να έχει μπαταρία. Είναι ο Astrolux SN, όπως βλέπετε εδώ, μεταλλικός. Γύρω στα 16-17 ευρώ το πήρα, μου φαίνεται 14 με flash sale, κάτι τέτοιο. Χρειαζόμουν έτσι ένα καλό φακό και να το δούμε και στην πράξη το πώς δουλεύει. Για να δούμε τι άλλο έχει μέσα η συσκευασία. Έχει ένα σκηνάκι για να το κρατάς πάνω μαζί σου. Θα εδώ είναι τάπες ανταλλακτικά για εδώ πέρα πίσω, καλή μαγιά. Και το άλλο είναι για να το βάζεις κάπως έτσι και να το κρεμάς πάνω σου, μια χαρά. Θα κάνω έτσι ένα review και με αυτό το φακό και με κάτι ακόμα που
Θα σας δείξω στη συνέχεια που θα κάνω unboxing, που και αυτό το περίμενα και μου ήρθε. Ας τα βάλουμε και αυτά στην άκρη και πάμε στο επόμενο. Αυτό το είχα ψιλοανοίξει για να δω, γιατί νόμιζα άλλη θήκη ήταν, αλλά τελικά δεν είναι άλλη θήκη, είναι η θήκη που τα είχα παραγγείλει εδώ και 1,5 μήνα για το OnePlus 6. Είναι η αγαπημένη μου Nilkin θήκη, η TPU case, την οποία την είχα παραγγείλει από το eBay, γιατί την βρήκα σε πολύ καλύτερη τιμή σε σχέση με το AliExpress. Το AliExpress, όλα τα καταστήματα που τη στέλναν ήθελαν γύρω στα 5-6 ευρώ, σήκανα 1 ευρώ μεταφορικά. Την βρήκα από το eBay με unregister, δεν με ένοιαζε. Την πήρα στα 4 ευρώ, 4 κάτι, είναι διαφανής. Ποιο είναι το καλό, γιατί την επέλεξα? Γιατί η θήκη του OnePlus, έτσι όπως είχα δει και στα βίντεο που έχει μέσα στην συσκευασία, είναι αρκετά παχούλη. Αυτή είναι ίσα ίσα όσο χρειάζεται για να προστατεύσει το κινητό μας. Τώρα εδώ θα γελάσει και το παρδαλό κατσίκι. Τι είναι αυτά? Τι λέει εδώ? High efficiency auto glass cleaner. Αυτά και καλά είναι για τις πιτσιλίθρες στο αυτοκίνητο. Τις βάζεις την κάθε μία μέσα σε 1 λίτρο νερό. Γίνεται το υγρό αυτό που είναι ειδικό για τις πιτσιλίθρες, για να καθαρίσεις τα τζάμια σου. Αυτά και τα 6 μαζί, δηλαδή για 6 λίτρα, δηλαδή σε πάει κανένα χρόνο και βγήκαν στο 1 ευρώ, 1 και κάτι. Καλή αγορά, θεωρώ. Είχε καλές κριτικές κάτω από το AliExpress, οπότε θεωρώ ότι κάτι καλό θα είναι. Πάμε εδώ σε ακόμα ένα χαζό unboxing. Αυτά εδώ λοιπόν τι είναι? Είναι διάφορες χαζομαρούλες που τις βλέπω και εγώ στο GearBest. Αυτό εδώ το προσαρμόζεις στο μεντεσέ της πόρτας, στα ντουλάπια σου, στην κουζίνα σου, στην ντουλάπα που έχεις τα ρούχα σου, και με αυτό εδώ το μηχανισμό έχει εδώ τα λεντάκια, τα οποία πρέπει να βάλεις εδώ, όπως βλέπω, και μέσα και μπαταρία. Το θέμα όμως είναι εδώ τι μπαταρία θα βάλεις. Αυτό είναι το θέμα, γιατί το βλέπω αρκετά μικρό. Τέλος πάντων, πρέπει να βάλεις εδώ μπαταρία και κάθε φορά που ανοίγεις το ντουλάπι σου θα έχεις φως για να βλέπεις τι πραγματάκια έχεις να φας και να ντυθείς. Και ναι, είναι ακόμα μια Nilkin θήκη, ίδιο χρώμα με την προηγούμενη, αλλά είναι για το OnePlus 6. Την είχα και στο 3R, και στο 3TAF, και στο 5R και τώρα και στο 6R. Είναι η αγαπημένη μου θήκη και αυτή της Nilkin. Το κλασικό το πορτοφολάκι, όχι με πορτάκι μπροστά. Και βάζεις εδώ μια πιστωτική σου κάρτα, μια χαρά. Είναι εγγύηση τέτοιες θήκες, δηλαδή και 1 και 2 και 3 χρόνια τις έχεις, δεν παθαίνουν τίποτα. Λίγο εδώ πέρα κάτω απλά με τον καιρό μαυρίζουν, μόνο αυτό έχω προσέξει. Αυτό πρέπει να είναι κάτι που θα μου αρέσει σίγουρα πολύ. Ναι, τέλεια. Είναι λουράκια για το Xiaomi Amazfit Pace. Όπως βλέπετε εδώ έχω το κίτρινο, που είναι το ίδιο με αυτά τα δύο, δηλαδή από το ίδιο κατάστημα. Αυτά τα συγκεκριμένα βγαίνουν για το Samsung, το Gear, το S3. Είναι στα 22 χιλιοστά η διάμετρος εδώ πέρα στην ένωση, και πήρα και σε αυτά τα δύο τα χρωματάκια, στο χακί να πω πράσινο και στο λευκό, και το κίτρινο είναι από το ίδιο, όπως σας είπα, κατάστημα. Μου άρεσε πάρα πολύ, σας τα συνιστώ, θα βάλω από κάτω σε όλα αυτά τα πιο πολλά που αξίζουν, θα βάλω εννοείται link. Βγαίνουν γύρω στα 1,70-1,50, είναι πάρα πολύ καλά και λέει με τόσα λίγα λεφτά να αλλάζεις το χρώμα στο λουράκι σου κάθε μέρα ή όποτε άλλο θέλεις. Πάμε εδώ σε ένα ακόμα χαζό ελαφρύ. Εδώ και καλά αυτό είναι λουράκι της κακιάς ώρας για την κοπέλα μου, γιατί το Mi Band το 3 θα είναι για την κοπέλα μου. Παραγγείλαμε ένα λουράκι, αυτό πρέπει να κάνει 50 λεπτά, δεν το βλέπω πολύ σόι. Το Mi Band το περιμένω μέσα στη βδομάδα να μου έρθει την επόμενη, οπότε θα δούμε και έτσι ένα αναλυτικό review για το Mi Band το 3, που όσο πάει η τιμή του πέφτει. Και εδώ τι πήρα ο Μάστορας? Λοιπόν, αυτό το πήρα από το GearBest που είχε εκεί ένα flash sale πριν κάνα 1 μήνα, 1,5. Έτσι με πραγματάκια μέχρι 1 ευρώ, μέχρι 2 ευρώ, μέχρι 3 ευρώ. Αυτό και καλά είναι εξοπλισμός για εμάς τους φωτογράφους, όπως και εμένα έτσι. Οπότε είμαι φωτογράφος, οπότε καταλάβατε τι μου αρμόζει, τι πήρα. Αυτή τη φούσκα την ήθελα, την είχα αγοράσει από το AliExpress πιο παλιά. Είναι φυσάς εδώ και καλά, έτσι κάνεις φουτ. Και για το αμάξι βοηθά και για το πληκτρολόγιο και όλα αυτά. Αλλά το έχασα κάπου εδώ μέσα στο σπίτι, δεν ξέρω που είναι. Οπότε λέω, ήθελα να την πάρω μόνη της αυτή, να έκανε κανένα ευρώ. Και όλα αυτά εδώ μαζί κάνουν κανένα 2 ευρώ, 3 ευρώ, κάπου τόσο. Έχει εδώ το πανάκι το microfiber. Έχει εδώ και καλά liquid cleaning, λέει.
και το πινελάκι εδώ για λεπτομέρειες. Εντάξει. Είναι κάποια πραγματάκια που δεν τα χρειάζεσαι κάθε μέρα, αλλά είναι φτηνά, οπότε λες, θα δώσω κάποια λεφτά να τα πάρω να μου βρίσκονται. Πάμε εδώ σε ακόμα ένα. Δεν πιστεύω να έχετε βαρεθεί. Βλέπουμε, πιστεύω, αρκετά πραγματάκια. Και εδώ βλέπετε πόσα μου στείλαν. Εγώ για τρία νόμιζα. Λοιπόν, είναι 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Εγώ, παιδιά, νόμιζα 2 ή 3 ήταν μέσα. 10 με στείλει ο άνθρωπος. Αυτό είναι αυτοκόλλητο. Βλέπετε, 3M είναι πίσω το αυτοκόλλητο. Και είναι διακλαδωτής. Το κολλάς πάνω στο γραφείο σου ή κάπου πίσω. Και βάζεις, περνάς σε cable management είναι. Και περνάς το καλώδιο σου ή έτσι. Και το ωραίο είναι, επειδή είναι τετράγωνο και έχει και από τις τέσσερις πλευρές, μπορείς να το κάνεις και υπογωνία. Μου φαίνεται 2 ευρώ τα είχα πάρει αυτά. 1,5 ευρώ. 10 τα τέτοια, μια χαρά. Με εξέπληξε ο μάστορας ο Κινέζος, γιατί δεν περίμενα να με έρθουν 10. Περίμενα ή 2 ή 3, δεν είδα καλά στο description τι μου έγραφε. Και πάμε και σε αυτό εδώ, το οποίο είναι χιλιοταλαιπωρημένο. Εδώ. Α, εδώ έχουμε ένα tempered glass για το Xiaomi, το Mi i6. Το βλέπετε εδώ. Το θέμα είναι, καλά φαίνονται, όταν τα βάζεις πάνω στην οθόνη είναι το θέμα. Και εδώ έχει και καλά τα αξεσουάρ. Θα δοκιμάσω να τα βάλω και θα δούμε τι θα βγει. Ακόμα ένα μικρό χαζό δεματάκι. Μερικές φορές θα τυλίγουν τόσο καλά που δεν φαίνεται τι έχει μέσα. Α, και μια μπροστά πλαστικό, δεν το περίμενα αυτό, δεν είχα καταλάβει τι είχε μέσα. Και καλά, αυτό το βάζεις εδώ πέρα μπροστά στο ρολόι σου. Θα το δοκιμάσω να το βαλούν για το ρολόι μπροστά εδώ, προστατευτικό στο καντράν. Και πάμε σε μια ακόμα θηκούλα, είναι της Καφέλε. Γενικά, όταν θέλεις θήκη, για μένα είναι Nilkin, Καφέλε και είσαι κομπλέ. Δεν χρειάζεται να ψάξεις κάτι άλλο, έχουν ωραίες θήκες ποιοτικές. Και είναι μια κόκκινη θήκη. Τι κόκκινο είναι αυτό, μπουρδελιάρικο, τέλος πάντων. Το πήρα από το AliExpress, ναι. Το πήρα για το Redmi, το Note 5. Εντάξει, ωραία είναι. Το χρώμα λίγο με χαλά, είναι λίγο, το ήθελα πιο έντονο κόκκινο. Αυτό είναι λίγο προς ροζ, δεν ξέρω πώς περνάει μες στην κάμερα. Αλλά εφαρμογή, πάντα να ξέρετε, παιδιά, η Καφέλη είναι τέλεια. Η αίσθηση είναι πάρα πολύ καλή. Και το χρώμα συνηθίζεται, μια χαρά, ωραίο. Άλλη μια καλή επιλογή, στα 3 ευρώ όπως σας είπα. Πάμε στα σίγουρα, Nilkin και Καφέλε για θήκες για τα κινητά μας. Μην ψάχνετε σε άλλες εταιρείες. Εντάξει, έχει και άλλες εταιρείες καλές, αλλά είναι από τις top, θεωρώ, όλες αυτές που θήκες που έχω αλλάξει. Το οποίο είναι Xiaomi, παιδιά. Το κατάλαβα. Είναι το I'm Wopat. Wopat και Mopat. Wow Station λέει εδώ. Το οποίο τι είναι, το έχετε δει και σε άλλα παιδιά που το κάνανε unboxing, είναι τη Xiaomi. Το οποίο το αφήνεις εδώ πέρα πάνω, είναι μαγνητάκι και βάζεις, όταν κάνεις μικροδουλειές, βάζεις τις βιδούλες σου που, για να μην σου πέφτουν και να μην τις ψάχνεις. Είναι βολικό, είναι μικρούλικο, αλλά θεωρώ όταν κάνεις έτσι πάνω στο γραφείο μικροδουλειές, βιδώνεις, ξεβιδώνεις, είναι μια καλή επιλογή. Και από τη στιγμή που πήρα για να βάζω τις βίδες, πρέπει να έχω και κατσαβίδια. Σας είχα δείξει, ακόμα ήμουνα μικρούλης YouTuber, όχι τώρα ότι μεγάλωσα. Ήταν έτσι τα πρώτα βίντεο που είχα πάρει κάτι κατσαβιδάκια της Τζακέμι. Πάρα πολύ καλά, τα είχα πάρει γύρω στα 3-4 ευρώ. Τώρα είπα έτσι λίγο να γίνω πιο καλός, πιο δυνατός. Και λάθος έκανα, της Arilux είναι αυτό, τα κατσαβίδια πρέπει να είναι αλλού. Πάμε να δούμε αυτό εδώ τι είναι, της Arilux, καλή εταιρεία, έτσι με φωτιστικά πράγματα, με φώτα, με φακούς και με τέτοια. Τι είναι αυτό, βλέπετε ωραία συσκευασία. Αυτό, παιδιά, είναι το κρεμάς σε εξωτερικό χώρο. Βλέπετε εδώ παίρνει το φως του ήλιου και έχει εδώ τα λεντάκια κάτω, το κρεμάς σε εξωτερικό χώρο και είναι φως για το βράδυ, έτσι έναν ωραίο χαμηλό φωτισμό να έχεις. Βγαίνει γύρω στα 12-13 ευρώ. Γενικά εδώ στην Κύπρο είναι λίγο γύφτη με το θέμα να έχουν φώτα το βράδυ γύρω-γύρω στην οικοδομή, δεν έχει κανένας τίποτα. Και όταν παρκάρεις το αυτοκίνητό σου και γενικά περπατάς να βγεις από το σπίτι να κάνεις, είναι μια καλή λύση να έχεις λίγο φως. Και τη στιγμή πέρσι είχα πάρει 2-3 φωτάκια τέτοια έτσι με το ηλιακό φως γύρω στα 8-10 ευρώ, μου βγήκανε μια χαρά, OM εταιρείας. Αυτά τα συγκεκριμένα είναι της Arilux, το βλέπω έτσι καλό
καλής ποιότητας είναι, πλαστικό. Και εδώ πέρα πίσω όπως βλέπετε έχει off, 1, 2, 3 πρέπει να είναι η ένταση. Εντάξει, τώρα λογικά δεν έχει φως επάνω για να ανάψει και μας έχει τις βιδούλες εδώ πέρα μέσα με τα βίσματα μια χαρά για να το κάνουμε να το βάλουμε πάνω στο ντουβάρι μας. Και επειδή πριν σας είπα για τις βίδες, πάμε να δούμε και το πιο βαρύ έτσι δεματάκι που είχα. Σας είπα για το τζακέμι, τα κατσαβιδάκια που είχα, μια χαρά μου ήταν, αλλά ήθελα να πάρω έτσι λίγο κάτι πιο ποιοτικό και δεν μπήκα στη διαδικασία να ψάξω άλλης εταιρείας. Πήγα πάλι στην τζακέμι, το βλέπετε εδώ, είναι το τζακέμι, το GM8127. Τα συγκεκριμένα τα πουλάει και το e-shop. Καμιά φορά όταν έχει το Crazy Sundays τα έχουν σε καλή τιμούλα. Δηλαδή αυτό το πήρα εγώ στα 11 ευρώ, στο Crazy Sundays μπορεί να το έχουν 14. Θεωρώ ότι είναι μια καλή επιλογή σε πάρα πολύ καλό unboxing, όπως βλέπετε εδώ με ταινία ασφαλείας γύρω γύρω. Και γαμώ το unboxing ο Κινέζος. Είναι ποιοτικά, δηλαδή για δουλειές έτσι σπιτιού μικρές είναι μια χαρά. Και open εδώ, κομπλέ, βλέπετε εδώ τις τρελές στο πανηγύρι, πρέπει να έχει πάνω από 40-50 βιδούλες εδώ πέρα κάτω, μύτες μάλλον. Και το αυτό που μου άρεσε πάρα πολύ είναι ότι αυτό εδώ πέρα μπροστά είναι και φαίνεται ποιοτικό. Και έχει εδώ και τις προεκτάσεις του, κάπως έτσι, κομπλέ. Έχει και το τσιμπιδάκι του για να πάρεις τις βιδούλες σου. Έχει αυτό το οποίο πρέπει να είναι, το οποίο είναι για αγωνίες να κάνεις τις δουλειές σου. Είναι, πιστεύω, έτσι ένα ωραίο γκατζετάκι να το έχεις στο σπίτι σου για, έτσι, για να βιδώσεις, να ξεβιδώσεις. Πάμε έτσι και στο τελευταίο πραγματάκι που πρέπει και αυτό καμιά τσίκι να είναι. Ή όχι. Κάνα tempered glass θα είναι σίγουρα. Ναι. Οπότε πριν σας έδειξα είναι και τα δύο τα ίδια. Τα είχα πάρει, αυτά πρέπει να είναι για το Mi 6 όπως το βλέπετε εδώ πέρα. Και εδώ έχει και καλά με αυτά εδώ τα πλαστικά και με όλα αυτά θα το βάλεις καλά το τζαμάκι σου, υπόσχονται. Θα σας κάνω έτσι ένα review και με tempered glass και με τις θήκες που πήρα και για το OnePlus 6 και για το Redmi Note 5, να σας πω έτσι κάποια πραγματάκια. Όπως σας είπα, θα κάνω έτσι με αυτά εδώ τα πραγματάκια, γράψτε μου και εσείς τι συγκεκριμένο θέλετε έτσι να δείτε πιο αναλυτικά και ελπίζω να σας άρεσε το σημερινό μας mega καλοκαιρινό unboxing. Αυτά λοιπόν φίλοι μου και σήμερα από μένα, τα λέμε σε επόμενο επεισόδιο. Bye bye!